Άντε και του χρόνου, παιδιά. Άλλα 2 λεπτά έχετε, παιδιά. Μετά αδειάζει, το κόβουμε και τρώμε πάλι. Γεια σου, Φωτεινή. Για κόψτε μου και εμένα, ρε. Ρε παιδιά, το αρνί να δούμε λίγο. Προσέχει, παιδάκια. Και του χρόνου. Φωτούλα, στην κουζίνα, κάτω θα την πάρουμε. Το κάτω, κάτω. Εδώ τα πυράγχας. Δημήτρη, τι είναι, καλό? Ναι. Έλλη, ωραίο. Θα χορέψουμε, Γεωργία. Προσέξτε και τα ρουχαλάκια σας, μηδελό. Βρήκατε κανένα άψητο. Δείτε και το πυρούνι, το ιστορικό. Α, ναι, ναι. Ναι, ναι. Ωραία. Άντε και του χρόνου.